Η ρητορική μίσους, το hate speech, δεν είναι κάτι που εμφανίστηκε με την έκρηξη των social media στη δεκαετία του 2000. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όμως την ενίσχυσαν ως ένα μεγάφωνο άνευ προηγουμένου. Τη φιλοξένησαν μαζί με αδιανόητες θεωρίες συνωμοσίας, την αναπαρήγαγαν ως διαδικτυακό bullying, που είχε ως πρώτα και ολοφάνερα θύματα τις μειονότητες, τη μετέτρεψαν σε μια διαρκή πόλωση για το οτιδήποτε, με θύματα επίσης την αλήθεια και το διάλογο και τον αδύναμο. Είμαι ο Παναγιώτης Μένεγος, δημοσιογράφος και ραδιοφωνικός παρουσιαστής, και με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον περιμένω την άποψη για αυτό το ζήτημα, αλλά και για άλλες πτυχές του, όπως τα όρια της προστασίας της πολιτικής ορθότητας, την online επικράτηση της νοοτροπίας του όχλου, από τους εκλεκτούς συνομιλητές και τις συνομιλήτριές μου, οι οποίοι θα μιλήσουμε σήμερα στην εκδήλωση αυτή που διοργανώνεται από τη στέγη του Ιδρύματος Ωνάση και την Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου. Ξεκινήσω με εσάς, κύριε Χριστόπουλε. Είναι κάπως σημαντικό να δούμε τι ορίζει ο νόμος. Τι ορίζει ο νόμος ως ρητορική μίσους και αν έχει επικυροποιηθεί ούτως ώστε να συμπεριλαμβάνει και την online εμπειρία. Αν δεν κάνω λάθος, η τελευταία τροποποίηση ήταν με τον αντιρατσιστικό του 2014. Η ρητορική μίσους είναι ο λόγος που προσβάλλει. Όχι όμως ο λόγος που προσβάλλει εξατομικευμένα. Δεν είναι ρητορική μίσους να σας πω «σας μισώ». Ρητορική μίσους είναι ο λόγος ο οποίος προσβάλλει, καταφρονεί, περιφρονεί, υποτιμά τις ιδιότητες μιας ομάδας στην οποία ανήκουμε, είτε το θέλουμε είτε όχι. Η ρητορική μίσους λοιπόν είναι ο λόγος ο οποίος θίγει αυτήν την ομάδα. Και δευτερευόντως, μέσα στην νομοθεσία για την οποία κάνετε λόγο, είναι ο λόγος ο οποίος προτρέπει σε βία, σε βάρος αυτής της ομάδας. Η ρητορική μίσους είναι δηλαδή κατεξοχήν όταν ο Καλαβρίτων Αμβρόσιος είπε στο πίμνιό του «φτύστε τους», μιλώντας για τους ομοφυλόφιλους. Και καταδικάστηκε γι' αυτό. Έχει μεγάλη σημασία ποιος λέει, πότε το λέει και πού το λέει. Άλλο να το πει ο Αμβρόσιος στο πίμνιό του, την ώρα του κηρύγματος, και άλλο να το πει πίνοντας καφέ με δύο φίλους του. Η μία είναι μια στιγμή ιδιωτική, στην οποία, εν πάση περιπτώσει, ο καθένας λίγος πολύ μπορεί να εκφράζει ό,τι τοξικό έχει μέσα του, γιατί το κάνει σε μια συνθήκη ιδιωτικότητας, και άλλο να αξιοποιεί την δημόσια εξουσία που του έχει ανατεθεί, πολλό δε μάλλον από το κράτος, δηλαδή και με λεφτά των φορολογουμένων, προκειμένου να ξερνά το δηλητήριό του. Να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς τοποθετήσετε πολύ συχνά δημοσίως. Και έχει γίνει, αν δεν κάνω λάθος, αυτό και στο παρελθόν. Ας υποθέσουμε ότι παίρνουν κάτι το οποίο έχετε πει, παραδείγματος χάρη για τη μειονότητα στη Θράκη, το βάζουν στις γνωστές εφημερίδες, με τα γνωστά πρωτοσέλιδα, το βάζουν στα γνωστά site, βάζουν και τη φωτογραφία σας, με τους γνωστούς χαρακτηρισμούς, σας διασύρουν στα social media και τέλος πάντων, μόλις τελειώσει όλο αυτό που περνάμε, εσείς πάτε να πιείτε ένα καφέ σε μια πλατεία. Και κάποιος ο οποίος σας αναγνωρίζει, επειδή σας έχει διαβάσει σε αυτές τις εφημερίδες, σε αυτά τα site, έρχεται να σας ζητήσει το λόγο, όχι ακριβώς με ευγενικό τρόπο. Είστε θύμα ρητορικής μίσους? Και αν σας έχει συμβεί κιόλας? Δεν είμαι θύμα ρητορικής μίσους. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε ότι είναι δυνατόν ένα πρόσωπο το οποίο εκτίθεται στη δημόσια σφαίρα για τις απόψεις του θα αξιώνει να τιμωρούνται οποιοδήποτε τον προσβάλλουν εξαιτίας των απόψεων αυτών. Άρα λοιπόν υπάρχει ρητορική μίσους που τιμωρείται και είναι αυτή που σας είπα. Υπάρχει ρητορική μίσους που πιθανώς να μπορεί να τιμωρείται και υπάρχει ρητορική μίσους την οποία θα πρέπει να ανεχθούμε, διότι ζούμε σε μια δημοκρατία και στον πυρήνα της δημοκρατίας είναι η διαφωνία και μάλιστα η αναγκαστική συνύπαρξη με απόψεις που μας σοκάρουν, που μας ενοχλούν, που μας προσβάλλουν. Δεν μπορούμε να αξιώνουμε γενικά ότι δεν θα μας προσβάλλει τίποτα. Αυτό θα οδηγήσει σε μια ολική σιγή. Άρα λοιπόν με την έννοια αυτή, το να υποστώ εγώ ακόμα και την αποδοκιμασία και την χλέβη για απόψεις που έχω. Και τη βιοπραγία. Για τη βιοπραγία είναι άλλο πράγμα. Συζητάμε για το λόγο. Αν υποστώ εγώ, αν με δείρουν για κάτι που έχω πει, αν εσείς υποστείτε μια βιοπραγία, τότε συζητάμε για πράξεις που ο ποινικός μας κώδικας τις καταχωρεί ως σωματικές βλάβες και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε αυτή τη διάκριση. Και το λέω αυτό, διότι σε μια εποχή που η συζήτηση για τη ρητορική μίσους έχει ανάψει και σε μια εποχή όπου τα social media υποφέρουν κατεξοχήν από μια οχλαγωγία, ας πούμε, θα πρέπει να κάνουμε τη διάκριση του hate speech και ενός nasty speech, ενός κακού λόγου, ο οποίος δεν είναι ποινικά κολάσιμος. Το Βασίλη Μπίμπα τα τελευταία χρόνια, όποτε τον βλέπω, είναι σκυμμένος μπροστά σε μια μικρή ή μεγάλη οθόνη, ανεβάζει το περιεχόμενο του Ιδρύματος Ωνάση, σχεδιάζει καμπάνιες, κάνει moderation στα σχόλια που ενδεχομένως δέχονται αυτά τα κανάλια. Άρα είναι ένας ειδικός να μας μιλήσει για το τι έχουν κάνει τα social media για να μας προστατεύσουν από αυτή την ρητορική μίσους, ανεξαρτήτως με το πώς την ορίζουμε ή όχι.
Ωραία. Η απάντηση σίγουρα χωρίζεται σε δύο κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι είναι αυτό που έχουν κάνει τυπικά και το δεύτερο είναι αυτό που πραγματικά συμβαίνει. Ουσιαστικά οι περισσότερες πλατφόρμες, όλες μάλλον, social media, έχουν ένα set από κανόνες, τους οποίους πρέπει να αποδεχτούμε, που αποδεχόμαστε ελαφρά την καρδία βάζοντας tick στο κουτάκι όταν θέλουμε να κάνουμε ένα καινούριο λογαριασμό, στις οποίες απαγορεύεται ή έστω δεν ενθαρρύνεται η ρητορική του μίσους, ο κακοποιητικός λόγος κτλ. Παράλληλα, σε ευρωπαϊκό επίπεδο τουλάχιστον, τα τελευταία χρόνια οι μεγάλες εταιρείες, μέσα αυτές το Facebook, το Twitter, το YouTube, το Instagram και κάποιες ακόμη, έχουν έρθει σε συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουν διαμορφώσει έναν κοινό κώδικα συμπεριφοράς για την καταπολέμηση της ρητορικής μίσους, ο οποίος βέβαια δεν σημαίνει ότι υπάρχουν κυρώσεις συγκεκριμένες από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς τις πλατφόρμες σε περίπτωση που δεν τον τηρούν. Νομίζω ότι το τι συμβαίνει στην πράξη είναι πολύ διαφορετικό. Ο αλγόριθμος των social media είναι κάπως το ιερό δισκοπότηρο της εποχής. Μήπως ευνοεί τη ρητορική μίσους, την διαφωνία και την πόλωση? Γιατί μεγαλώνει το engagement των χρηστών. Ο αλγόριθμος είναι αυτός ο φαύλος κύκλος των social media. Είναι το επιχείρημα των social media για το ότι εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά ο αλγόριθμος είναι αυτός που έχει την πρώτη λέξη. Και σίγουρα, καθώς μιλάμε για εταιρείες οι οποίες προσπαθούν να έχουν κέρδη και έχουν πολλά κέρδη, εννοείται πως το engagement, η αφοσίωση κατά κάποιο τρόπο του κοινού, είναι αυτό που τους συμφέρει περισσότερο. Καθώς δεν μας ενδιαφέρει το θετικό ή αρνητικό πρόσημο του engagement, αυτής της αφοσίωσης, μας ενδιαφέρει να υπάρχει. Και όσο υπάρχει, εμείς μπορούμε να πουλάμε διαφημίσεις, μπορούμε να γινόμαστε όλο και περισσότερο επικερδείς. Ξένια, ο αντισημιτισμός είναι μια από τις κλασικές περιπτώσεις οργανωμένης ρητορικής μίσους. Από την έρευνα που έκανες για το βιβλίο που κυκλοφόρησες πρόσφατα, ο αντισημιτισμός στην Ελλάδα, υπάρχει κάποιο συμπέρασμα για το πώς έχει γίνει το πέρασμά του στην ψηφιακή εποχή, στο ψηφιακό περιβάλλον? Υπάρχουν πραγματικά κάποιες λέξεις κλειδιά που διαπιστώνω ότι προκαλούν αγελαίες αντιδράσεις από συγκεκριμένες ομάδες, προφανώς με αντισημιτικά χαρακτηριστικά. Μάλιστα, καμιά φορά κάνω και το πείραμα. Ξέρεις, βάζω στον τίτλο του άρθρου μου τη λέξη Σόρος, Εβραίοι, αντισημιτισμός. Το όνομά σου, θέλεις να υπογράψεις ένα τέτοιο βιβλίο? Ίσως και το όνομά μου μόνο του αρκεί. Πραγματικά διαπιστώνω ότι σαν να τους χτυπάς με το σφυράκι στο γόνατο, ας πούμε. Δηλαδή, οι αντιδράσεις είναι αντανακλαστικές κατευθείαν και ομαδικές. Δηλαδή, κάπως δεν ξέρω πώς γίνεται αυτή η συνεννόηση. Θα έλεγα ότι θα διαχώριζα τον χοντροκομμένο αντισημιτισμό ΜΜΕ και πολιτικών, όπως ο Δημήτρης Καμένος, ας πούμε, που είχε βάλει την πύλη του Auschwitz για να κριτικάρει την Τρόικα, ή ξέρω εγώ, το μακελιό που λέει για τον CEO της Pfizer, τον Έλληνα Εβραίο της Θεσσαλονίκης, τον κύριο Μπουρλά, ο Εβραίος κτηνίατρος που θα μας χώσει τη βελόνα, και από την άλλη πιο συγκεκαλυμμένες μορφές, όπως αυτή η συστηματική χρήση της πύλης του Auschwitz σε γελιογραφίες, που το βλέπουμε ακόμη και στον αριστερό τύπο και στην εφημερίδα των Στακτών έχει συμβεί, ή που παρομοιάζεται, ας πούμε, ο Σόιμπλε με ναζί δεσμοφύλακα στρατοπέδου συγκέντρωσης, ή και διάφορες παρεξηγήσεις προϊόντα άγνοιας, όπου οι Έλληνες διαχωρίζονται από τους Εβραίους. Όχι, δεν είναι χριστιανοί και Εβραίοι, αλλά είναι Έλληνες και Εβραίοι. Λες και οι Εβραίοι δεν είναι Έλληνες πολίτες. Είμαστε μία από τις πλέον αντισημιτικές κοινωνίες στην Ευρώπη, που μάλιστα δεν έχουμε αναγνωρίσει και καθόλου την συνέργεια, συνδρομή μας στον εκτοπισμό των Εβραίων σε πολύ συγκεκριμένες πόλεις, στα Ιωάννινα, στη Θεσσαλονίκη. Η δημοσιογραφική σου αίσθηση είναι ότι αυτό υπάρχει επειδή υπάρχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που γκουγκλάρουν αυτές τις λέξεις κλειδιά και μετά ξεσπούν, ή ότι με έναν τρόπο κατευθύνονται και αποτελούν και ένα μετακινούμενο πλήθος? Δηλαδή, υπήρξαν ρεπορτάζ τον περασμένο χρόνο που είδαν κοινές ομάδες, κοινά σωματεία, τα οποία ήταν πίσω από τα συλλαλητήρια για το Μακεδονικό, ήταν πίσω από τις αφίσες στο μετρό εναντίον των αυλώσεων και ενδεχομένως είναι και πίσω από τους αρνητές της πανδημίας και του εμβολίου.
Σίγουρα υπάρχει έτσι, είναι συγκοινωνούντα δοχεία όλες αυτές οι ομάδες, το πιστεύω. Επίσης, η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είναι εδώ και πολλές δεκαετίες στο στόχαστρο οργανωμένης ρητορικής μίσους. Αυτό επίσης θέλω να ρωτήσω πώς γίνεται στο ψηφιακό περιβάλλον. Δηλαδή, είναι περισσότερο ορατή στο ψηφιακό περιβάλλον, γι' αυτό δέχεται ακόμα περισσότερη επίθεση. Ξεκινώντας, άκουσα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το νομικό πλαίσιο της ρητορικής μίσους. Απλά θέλω λίγο να τοποθετηθώ σε σχέση με αυτό, με την έννοια του ότι μιλάμε για την αστική δικαιοσύνη και για μια δικαιοσύνη η οποία είναι κατεξοχήν φιλετική, κατεξοχήν έμφυλη, ταξική. Δηλαδή, ουσιαστικά μιλάμε για ένα δικαστικό σύστημα που μπορεί μια καθαρίστρια που πλαστοποιεί το απολυτήριό της να την δικάζει, ενώ ταυτόχρονα ένα αγώνο οικογένειας, βουλευτή που μπορεί να κακοποιεί ανήλικους, να είναι ελεύθερος. Και πολλά άλλα παραδείγματα. Παραδείγματα είναι πολλά. Οπότε θεωρώ ότι στα δικά μου μάτια κάνουμε ένα περίεργο κύκλο όταν ζητάμε από ένα σύστημα το οποίο αναπαράγει τα στερεότυπα που καταλήγουν στη ρητορική του μίσους, να επιλύσει τη ρητορική του μίσους. Μιλήσαμε πάρα πολύ για λόγο, το οποίο είναι σεβαστό φυσικά, αλλά τα social media, ειδικά το Instagram ή το TikTok, που είναι αυτά τα οποία ανεβαίνουν τελευταία, δεν έχουν καθόλου λόγο, έχουν μόνο εικόνα. Οπότε... Άρα δεν είναι εντελώς λογοκεντρικό. Ακριβώς. Οπότε νομίζω ότι χρειάζεται ένα άλλο πλαίσιο από το οποίο θα κατανοήσουμε τι αναπαραστάσεις αναπαράγουμε, τι εικόνες αναπαράγουμε και τι υπάρχει πίσω από αυτές τις εικόνες. Δηλαδή, όταν ένα παιδί 6 ετών έρχεται, ας πούμε, από το σχολείο ένα κοριτσάκι και σου λέει ότι ναι, ξέρεις κάτι, όμως τα κατάφερα, αν και κοριτσάκι. Εκεί υπάρχει κάτι το οποίο έχει ήδη αναπαραχθεί. Δεν χρειάζεται να πάμε ούτε καν σε ΛΟΑΤΚΙ κατηγορίες, ούτε καν, δηλαδή, γιατί να μιλήσουμε για καχέκτυπα γκέι αντρών στην ελληνική τηλεόραση, για μηδαμινή αναπαράσταση τρανς ανθρώπων στην ελληνική τηλεόραση, για την αορατότητα που μπορεί να έχει ένα λεσβιακό σώμα. Οι λεσβείες δεν υπάρχουν φυσικά στην Ελλάδα, είναι ένας αστικός μύθος. Οπότε θέλω να πω ότι μέσα από όλο αυτό και μέσα από τους τρόπους που ουσιαστικά αναπαράγεται το στερεότυπο εικονικά της αρενοπότητας ή της θηλυκότητας, ήδη ίσως χωρίς να το συνειδητοποιούμε, υπάρχει αυτή. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς ρητορική μίσους, αλλά ένα σίγουρα... υπόστρωμα μπορεί να ανθίσει πάντως. Σίγουρα ναι. Εγώ θα ξεκινήσω ότι έφαγα πάρα πολύ μίσος, hate και όλα αυτά τα comment που έρχονται από τα βίντεο που ξεκίνησα να λέω ότι μια κοπέλα με κιλά, ας πούμε, μπορεί να ντύνεται ωραία. Αυτό έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλο, δηλαδή έρχονταν πάρα πολλά σχόλια τα οποία ήταν απέσια. Μου ευχόντουσαν μέχρι και καρκίνο κάποια από αυτά τα σχόλια. Ώσπου στην αρχή δεν απάνταγα καθόλου, αλλά μετά σκέφτηκα ότι πρέπει να υπερασπιστώ τον εαυτό μου και έστω και με βλέπει ένα παιδί, θα πρέπει να δει ότι μπορείς να απαντήσεις σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί όπως είπε και η Μυρτώ πριν, ότι αυτά ξεκινάνε από κάτι μικρό και μπορούν να καταλήξουν κάπου πιο μεγάλα, όπως έχει γίνει και με τον Ζακ. Αυτό γινόταν συνέχεια, ώσπου ήθελα κάποια στιγμή να το πω σε βίντεο. Έκανα ένα ακόμα βίντεο με ρούχα που έδειχνα τι αγόρασα, πώς τα συνδυάζω κτλ. Και στα πρώτα 30 δευτερόλεπτα του βίντεο ήμουν αρκετά έντονη. Ανέφερα κάποια σχόλια που μου έχουν κάνει τόσο καιρό, όπως το ότι να πάθεις καρκίνο και όλα αυτά, και τους απίφθηνα το λόγο και τους λέω: εσείς που μου τα λέτε όλα αυτά, να ξέρετε ότι σας γράφω εκεί που δεν πιάνει μελάνη. Και σταμάτησε εκεί αυτό. Αυτό έφερε ως αποτέλεσμα το ότι έχασα μια εταιρεία την οποία είχα 2 χρόνια συνεργασία, γιατί είπε η εταιρεία αυτή ότι, άσχετη με τα ρούχα, ότι δεν μπορούμε να έχουμε τη Σοφία που είναι αυτό το παράδειγμα, το ότι βρίζει στα βίντεο, οπότε χάθηκε αυτή η συνεργασία. Αυτό που με εκνεύρισε σε όλη αυτή την κατάσταση δεν είναι ότι τα χρήματα που έχασα, ούτε τίποτα. Με εκνεύρισε το ότι δεν καταλάβανε ποτέ για ποιο λόγο εγώ μπορεί να βγήκα να το πω αυτό το πράγμα. Και απλά είπανε, αντί να είναι περήφανοι ουσιαστικά ότι βγαίνει ο νέος κόσμος και μιλάει γι' αυτό, απλά θέλουμε να φύγει γιατί δεν είναι το προφίλ αυτό που θέλουμε για την εταιρεία μας. 2 ερωτήσεις έχω. Η μία είναι αν το βίντεο απάντηση πήγε καλά. Πήγε πολύ καλά, έγινε χαμός. Και η δεύτερη είναι πώς αισθάνθηκες που παρότι ήσουν το θύμα, τελικά η πιο έμπρακτη κύρωση την υπέστησες εσύ.
τη διακοπή της συνεργασίας με την Αυτό ακριβώς. Με πείραξε μόνο αυτό. Δηλαδή δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτό το θετικό feedback που πήρα από κοπέλες που μου στέλναν και μου λέγανε «Σοφία, είσαι η φωνή μας». Ή ακόμα έχω και ένα παράδειγμα μιας κοπέλας που ακόμα το θυμάμαι, μου στέλνε μηνύματα και μου έλεγε στο σχολείο μου συμπεριφέρονται απέσια για τα κιλά μου. Έχω να βγω για καφέ, μου λέει κάτι μήνες, να πάω στη θάλασσα 2 χρόνια, γιατί όλοι νιώθουν ότι με κοροϊδεύουν. Και γυρνάω και τη λέω: Ωραία, στους γονείς σου έχεις μιλήσει? Μου λέει: Όχι. Στο σχολείο σου, όχι. Τη λέω: Ωραία, θες να πούμε ότι σε μια εβδομάδα από τώρα θα μου ξαναστείλεις να μου πεις ότι θα έχεις μιλήσει? Περνάει ο καιρός, δεν μου έχει στείλει ξανά και μετά από 1 μήνα περίπου λαμβάνω ένα μήνυμα μιας άλλης κοπέλας και μου λέει: Γεια σου, είμαι η ξαδέρφη της κοπέλας που είχε στείλει τότε μήνυμα, δεν ξέρω αν θυμάσαι. Μου λέει: Δεν ξέρω πώς ευχαριστώ να σου πω, γιατί μίλησε και στους γονείς της και στο σχολείο της και αυτή τη στιγμή αυτό το καταπολεμάμε και εσύ φταίς γι' αυτό, γιατί εσύ της το είπες. Δηλαδή αυτό και μόνο που πήρα εγώ από αυτή την κοπέλα δεν αξίζει παραπάνω από ό,τι θα ήταν για την εταιρεία αυτή. Τσαχ. Άκουσα ότι είπαν τα παιδιά. Κυρίως συμφωνώ σε αυτό που είπε η Ξένια, ότι υπάρχουν κάποιες λέξεις που κάνουν trigger τον κόσμο και μόλις τη βλέπει δεν τον ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Δεν τον ενδιαφέρει 7 παράγραφοι που μπορείς να έχεις γράψει. Αν έχεις πει τη λέξη φεμινισμός, σεξισμός, πατριαρχία, δεν ξέρω κι εγώ τι, ας πούμε, LGBTQ, ό,τι ενοχλεί τον κόσμο. Okay. Έρχονται ομάδες ανθρώπων και κράζουν και εύχονται καρκίνους πολύ ωραία. Λένε θα σε βρούμε και θα σε κάνουμε μπαούλο. Λένε διάφορα, ξέρω εγώ. Από τη στιγμή που λες κάτι ανθρώπινο, εννοείται θα σε βρουν και θα σε σπάσουν στο ξύλο, ξέρω εγώ. Και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει full στο ίντερνετ, γιατί υπάρχει ανωνυμία στο ίντερνετ. Δεν χρειάζεται το θάρρος της γνώμης σου ότι θα έρθει μπροστά σου άλλος και θα σου πει: Λοιπόν, δεν συμφωνώ με αυτά που λες και θα σε πλακώσω στο ξύλο γιατί δεν συμφωνώ με αυτά που λες. Αυτό δεν το έχει κάνει ποτέ κανένας μπροστά μου, αλλά πάνω από 7 χρόνια παίρνω απειλές για τη ζωή μου. Okay. Υπάρχουν κακά αστεία? Ναι. Όχι μη επιτυχημένα, αστεία τα οποία δεν πρέπει να γίνονται, δεν είναι θεμιτό να γίνονται. Πολύ γενικό, δηλαδή, ναι, υπάρχουν κακά αστεία, υπάρχουν αστεία τα οποία δεν πρέπει να γίνονται, αλλά είναι όλα ένα θέμα πού, ποιος, πότε, σε ποιον, δηλαδή δεν απαντιέται με το ναι, υπάρχουν κακά αστεία και υπάρχουν αστεία που δεν πρέπει να γίνονται. Έχει αλλάξει εσένα η προσέγγισή σου από τότε που ξεκίνησες στο stand-up? Έχεις αφαιρέσει κάποια πράγματα από τον λόγο σου, τον κωμικό? Όπως εξελίσσεται η διεκδίκηση ανθρώπων, οι οποίοι δεν είναι τόσο ορατοί, οφείλω και εγώ να είμαι ενημερωμένος για το πώς πρέπει. Δεν έχω μεταχειριστεί ιδιαίτερα κακοποιητικές λέξεις στη ζωή μου. Πολύ πιο εύκολα κάποιος θα επιτεθεί ή θα διαφωνήσει ή θα ζητήσει εξηγήσεις από έναν κωμικό ο οποίος χρησιμοποίησε κακοποιητικό ρόλο, παρά από τον συγγραφέα ή τον ηθοποιό που έπαιξε έναν καθαρά σεξιστικό ή πατριαρχικό χαρακτήρα στο θέατρο. Κανείς δεν πρέπει να σηκωθεί στη μέση μιας παράστασης θεατρικής και να πει: Όχι, αυτό είναι κακοποιητικό, μην βαράς τη γυναίκα σου. Δεν πρέπει να γίνει αυτό ποτέ. Οπότε, αν αντίστοιχα εγώ εκφέρω μια τέτοια άποψη πάνω στη σκηνή, χτίζοντας ένα αστείο, είναι πιθανό κάποιος ο οποίος να προσβληθεί. Αυτό έχει να κάνει με το on stage και το off stage. Δεν υπάρχει όμως μια συνωμοσία, να το πω έτσι, εκείνη τη στιγμή, μεταξύ εσένα που είσαι πάνω στη σκηνή και εμάς που είμαστε από κάτω, ότι σε αυτό το χώρο, σε αυτό το χρόνο και στο συγκεκριμένο κάδρο, στο συγκεκριμένο context, όλα επιτρέπονται? Δεν σημαίνει ότι επειδή ήρθατε εδώ και έχετε δει κάποια άλλα μου αστεία, πρέπει εγώ ξαφνικά να ανοίξω ένα βόθρο και να αρχίσω να ξερνάω με το πάνω σας. Δεν το δικαιολογεί. Οπότε, και σίγουρα οφείλεις, ανάλογα με το και τι κωμικός είσαι, να χρησιμοποιήσεις ή να μην χρησιμοποιήσεις κάποιες λέξεις. Υπάρχουν κωμικοί στο εξωτερικό, όπως ο Φράγκι Μπόιλ, ο οποίος έχει πάρα πολλά αστεία, τα οποία είναι για βιασμούς, για παιδοφιλία. Χρησιμοποιεί ακόμα εν έτη 2020 τη λέξη spastic, το οποίο στην Αγγλία είναι απαράδεκτο ή οτιδήποτε. Αλλά αυτό είναι η καλλιτεχνική του δήλωση. Δεν είναι τα σκατά της ψυχής του, τα οποία αποφασίζει να τα κεράσει. Είναι ένας εκπληκτικός καλλιτέχνης και το οποίο όλο αυτό το κάνει. Αν δει κανείς το έργο του, θα καταλήξει ότι όλο αυτό το κάνει με φροντίδα. Δηλαδή, ουσιαστικά προσπαθεί να κατηγορήσει όλο το ταξικό σύστημα της Αγγλίας και το πώς τα παιδάκια τα οποία πάνε στα ορφανοτροφία καταλήγουν να βιάζονται από ανθρώπους που έχουν θέσεις εξουσίας στο BBC. Μιλώντας, νομίζω με όλους σας, οι περισσότεροι μου είπατε κάποια στιγμή ότι είναι αστείο να μιλάμε στην Ελλάδα του 2021 για δικτατορία της πολιτικής ορθότητας, που είναι επίσης μια κουβέντα που τρέχει παγκοσμίως αυτή τη στιγμή. Η Ξένια μου έλεγε πριν ότι θέλουμε περισσότερη πολιτική ορθότητα στην Ελλάδα.
δεν έχει πλάκα στην Ελλάδα να καταφέρεσαι κατά της πολιτικής ορθότητας, γιατί η πραγματικότητα είναι εντελώς πολιτικά μη ορθή. Δηλαδή, είναι σαν απλώς να αναπαράγεις την πραγματικότητα. Δηλαδή, δεν είναι αστείο αυτό. Είναι η κατάσταση, η αληθινή κατάσταση. Οπότε, νομίζω η ανατροπή, το αστείο, είναι ουσιαστικά να διεισδύεις την πολιτική, να την υιοθετείς. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν είμαστε σε κάμπους, ας πούμε, καλιφορνέζικο ή της Νέας Υόρκης, ούτως ώστε να μπορούμε να καυτηριάσουμε τις υπερβολές και τις ακρότητες της πολιτικής ορθότητας ή το cancel culture κλπ. Εντάξει, όλοι μας διαβάζουμε ξένο τύπο, έχουμε δει κάποια στοιχεία τα οποία είναι λίγο ανησυχητικά, αλλά νομίζω ότι απέχουμε δεκαετία, ίσως και 20 ετία στην Ελλάδα από αυτή την κατάσταση των ακροτήτων και των κινδύνων, ας πούμε, της υπερβολικής πολιτικής ορθότητας. Εδώ πέρα ο δημόσιος λόγος είναι γεμάτος ρητορική μίσους, γεμάτος και χωρίς καμία συνέπεια. Τα ΜΜΕ, η πολιτική, μισογυνισμός, σεξισμός, αντισημιτισμός, όπως είπαμε, ομοφοβία. Δηλαδή είναι ο καθημερινός λόγος, ο οποίος περνάει χωρίς καμία τιμωρία. Εγώ όταν ξεκίνησα το YouTube ήταν 2011, εντάξει, δεν ήξερα τίποτα από αυτά που ξέρω τώρα. Ήμουνα ένα παιδί που είχα μεγαλώσει με κάποια συγκεκριμένα στερεότυπα, είχα κάποιες συγκεκριμένες απόψεις και θεωρούσα χιούμορ συγκεκριμένα πράγματα που θεωρεί ακόμα πολλοί κόσμος. Okay. Όσο έκανα YouTube και βιντεάκια λίγο πιο κάφρικα, λίγο με σεξιστικά αστεία και τέτοια, ήμουνα ο κάφρος του ελληνικού YouTube που έχω τα μεγαλύτερα κότσια από όλους και είμαι γαμάτος και όλα αυτά. Όταν ξεκίνησα να σχολιάζω ένα παπά που λέει να κοπεί το χέρι όσων φάνε κρέα στη Μεγάλη Παρασκευή. Και βγαίνω να πω ένα τέτοιο πράγμα, παιδιά, αυτό δεν είναι σωστός παπάς αυτός, γιατί η δουλειά του είναι να κάνει κάτι άλλο. Και γενικά, από όταν ξεκίνησα να μιλάω για ρατσισμό, πρόσφυγες, σεξισμό, ομοφοβία, είμαι ένας straight άντρας που βάφω τα μαλλιά μου και τα νύχια μου. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο περίεργο μπορεί να είναι αυτό για τον κόσμο και τι μπορεί να λαμβάνω από αυτό. Από τότε που έχω ξεκινήσει αυτό και έχω αφήσει το σεξιστικό μου χιούμορ και το καφριλίκι, που είναι τέλεια ταμπέλα το καφριλίκι για να βγάζεις το σεξισμό, ας πούμε, και να το ξερνάς. Εννοείται ότι έχουν πέσει φουλή αριθμοί μου και εννοείται ότι παίρνω κυρίως hate, ξέρω εγώ, όλο αυτό τον καιρό που το κάνω αυτό. Δηλαδή, δεν κάνω πλέον το χιούμορ που είναι κόμπλε για το YouTube και για το ίντερνετ και για αυτά που βλέπει ο κόσμος συνήθως. Γι' αυτό και υπάρχουν YouTubers που εύχονται καρκίνο, γιατί αυτό είναι πολύ αστείο για κάποιον κόσμο. Πηγαίνετε και κάντε του mass report, ξέρω εγώ. Πηγαίνετε και βρίστε τον όλοι. Πηγαίνετε και ευχηθείτε του τα χειρότερα. Πηγαίνετε τώρα στο live που κάνει και βάλτε σβάστικες στο chat. Πάρα πολλές. Είναι πάρα πολύ αστείο αυτό για κάποιους και τι να κάνω. Εντάξει, και εννοείται ότι συμφωνώ ότι ιδιωτικά ο καθένας με την παρέα του μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν μας ενδιαφέρει η πολιτική ορθότητα όταν μιλάς με τον κολλητό σου. Αλλά όταν είσαι δημόσιο πρόσωπο και καλός ή κακός οι YouTubers, γονείς που βλέπετε αυτό το βίντεο, μορφώνουμε τα παιδιά σας άθελά μας. Δεν το θέλουμε. Απλά όλη μέρα μας βλέπουν, επειδή τους δίνεται από μικρά με ένα τάμπλετ, ας πούμε. Και έχουν φτάσει να μεγαλώνουν τα παιδιά χωρίς παιδεία. Και έχουν βάλει και καλύτερη σύνδεση, 50 Έχουν φτάσει κάποια παιδιά να μεγαλώνουν χωρίς παιδεία, όχι επειδή οι γονείς τους δεν έχουν παιδεία, που ίσως είναι και αυτό ένα πρόβλημα, αλλά επειδή μεγαλώνουν με ανθρώπους που δεν έχουν παιδεία, ξέρω εγώ, και απλά ξερνάνε μίσος και όλα αυτά. Να κάνω λίγο τον προβοκάτορα, τώρα που είμαστε στην πολιτική ορθότητα, στο κομμάτι της πολιτικής ορθότητας. Έχει νόημα ο όρος το 2021 όταν μπορούν να τον χρησιμοποιούν ως περιοριστική συνθήκη από τον Ντόναλντ Τραμπ μέχρι τον Νοάμ Τσόμσκι. Και όταν αν ρωτήσεις 4,2 δισεκατομμύρια χρήστες στο social media σε όλο τον κόσμο, θα πάρεις 4,2 διαφορετικούς ορισμούς ως απάντηση. Και ο καθένας μάλιστα έχει και το δικό του κανάλι για να προωθήσει τη δική του ερμηνεία. Το κρίσιμο είναι αυτό που είπε η Μυρτώ. Ότι δεν ζούμε σε κοινωνίες ίσων ελεύθερων ανέμελων ανθρώπων. Ζούμε σε άνισες κοινωνίες. Σε κοινωνίες που έχουν συγκροτηθεί πάνω στο στοιχείο της υποταγής και της ηγεμονίας. Σε κοινωνίες που έχουν προκαθορίσει τους ρόλους για τους μεν και για τους δε. Σε κοινωνίες που κάποιους τους καταφρονούν και κάποιους τους συμπεριφέρονται με όσα να έχουν κύρος. Αυτό είναι το στοιχείο που δημιουργεί την ιδιαιτερότητα της κουβέντας που κάνουμε. Αν πω εγώ δηλαδή ότι οι τραπεζίτες πίνουν το αίμα του λαού, ας πούμε. Ή να πούμε αυτό που λένε κατά καιρού σε διάφορες πορείες. Μπάτσι Γουρούνα δολοφόνοι. Ή να πούμε αλήτες Ρουφιάνοι δημοσιογράφοι. Όλα αυτά είναι άσχημα. Είναι όμως ρητορική μίσους. Είναι ρητορική μίσους τον Μπάτσι Γουρούνα δολοφόνοι. Η άποψή μου δεν είναι ρητορική μίσους, διότι οι ομάδες οι οποίες προφυλάσσονται
από τη ρητορική μίσους είναι ομάδες οι οποίες είναι αδύναμες ομάδες. Έχει τελείως διαφορετική σημασία, τελείως διαφορετική απήχηση και σημασία η δική μου εμπειρία από την εμπειρία τη δική σου. Να μου γράψει τώρα ένας φασίστας από κάτω ότι Χριστόπουλα έχει στο διάολο, ας πούμε, εντάξει, δεν θα πάθω και τίποτα. Αν μου το γράψουν πολλοί όμως και αρχίσουν και τα τηλέφωνα στο σπίτι, όπως είχε συμβεί όταν περνάγαμε τον νόμο για την ηθαγένεια, τότε ζορίζομαι. Διότι ο συσχετισμός πλέον, εκεί που εγώ είμαι από πάνω, ένας καθηγητής που λέει ό,τι γουστάρει να πει, πλέον αλλάζει. Διότι νιώθω τη βία. Άρα λοιπόν θα επιμείνω, έχει σημασία το πλαίσιο, το είπες και εσύ, Βερόνα, δηλαδή έχει σημασία πού είμαστε, σε ποιους απευθυνόμαστε, με ποια ιδιότητα μιλάμε και έχει σημασία να μην ξεχνάμε το στοιχείο της εξουσίας που διακατέχει τις κοινωνίες μας. Έμφυλης εξουσίας, ταξικής εξουσίας, πολιτικής εξουσίας, διότι φτιάχτηκε όλη αυτή η κουβέντα όχι για να προστατεύσει τους πάντες, αλλά για να προστατεύσει τους αδύναμους. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κρίσιμο. Καλά, είναι σαφές ότι ο όρος πολιτική ορθότητα έχει αρνητικό πρόσημο για την πλειοψηφία των χρηστών, έτσι. Και πάντα, σχεδόν πάντα μάλλον, στο 90% των περιπτώσεων, κάτω από κάποιο σχόλιο που θα γράψει κάποιος κακοποιητής στο ίντερνετ, ένα σχόλιο τύπου ψόφα, ρε, κενό, βάζουμε όποια κακοποιητική λέξη που περιγράφει αρνητικά μία ομάδα ανθρώπων θέλουμε. Αν του πεις οτιδήποτε, αν του διαγράψεις το σχόλιο, αν του το λογοκρίνεις, θα σου πει τι λογοκρισία είναι αυτό, αμάν με την πολιτική ορθότητα, μας έχει καταστρέψει την ελευθερία του λόγου. Γιατί δεν του προστατεύεις, δηλαδή, το δικαίωμα να βρίζει... Το δικαίωμα να εκφράσει το μίσος του με πολύ έντονο τρόπο. Οπότε, ναι, έχουμε αυτό το πράγμα το ότι ξαφνικά βρίσκεται απέναντι από αυτή την πλήρη ασυδοσία η πολιτική ορθότητα και η ελευθερία του λόγου. Νομίζω ότι και η στάντη και πάνω στη ρητορική μίσους, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο συνδέονται τα social media με τα παραδοσιακά media, αλλά και την κεντρική πολιτική, ήταν ένα ongoing παράδειγμα για μια δεκαετία της Χρυσής Αυγής. Τη Χρυσή Αυγή, ας πούμε, κανένας δεν βγήκε να την κάνει cancel το 2010 ή το 2012. Τι γινόταν στο YouTube, τι κουβέντες στην κοινότητα των Ελλήνων YouTubers γινόντουσαν για τη Χρυσή Αυγή? Εντάξει, προφανώς και δεν πιάνεις πολιτικά στο YouTube. Δεν είναι αυτή η φάση μας, ας πούμε. Και ο κόσμος δεν καταλάβαινε ότι όταν κάποιος πήγαινε ενάντια στη Χρυσή Αυγή και κράζει τη Χρυσή Αυγή, το κάνει επειδή είναι μια εγκληματική οργάνωση από το 90. Δεν το κάνει επειδή πήγε ξαφνικά στη Βουλή, άρα έχουμε θέμα με ένα κόμμα. Άρα δεν είναι το πρόβλημα ότι είναι κόμμα, είναι το πρόβλημα ότι είναι κόμμα ενώ είναι μια εγκληματική οργάνωση. Το πρόβλημα, ένα από τα προβλήματα τέλος πάντων που υπάρχουν σε αυτό, είναι πως για πάρα πολύ κόσμο, ακόμα και ανθρώπους που βρίσκονται που έχουν κάποια εξουσία, θεωρούν ακόμη το ίντερνετ, το Twitter τους, το Facebook τους και πάει λέγοντας, ως πιο χαλαρό μέρος. Και εκεί βλέπουμε πολιτικούς δηλαδή να χρησιμοποιούν κακοποιητικό λόγο, να χρησιμοποιούν λέξεις για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες που δεν θα τολμούσαν να χρησιμοποιήσουν σε μια ομιλία τους ή σε μια συζήτηση στη τηλεόραση. Στο Twitter είναι πάρα πολύ casual να το πετάξουν έτσι. Αυτό το πράγμα κάνει build-up. Αυτό το πράγμα επηρεάζει αυτούς που τους ακολουθούν. Αυτό το πράγμα κανονικοποιείται 100%. Οπότε ξαφνικά ο κακοποιητικός λόγος γίνεται ο mainstream λόγος. Ο mainstream λόγος, ο οποίος θα επεκταθεί προφανώς και στις παρέες σου και στις υπόλοιπες αναρτήσεις σου στα social media και οπουδήποτε. Και θα γίνει και μέρος και του κεντρικού πολιτικού λόγου, νομίζω, οριζοντίως, ανεξαρτήτως ιδεολογικού προσήμου. Δεν ξέρω αν διαφωνεί κανείς με αυτό. Όπως και έγινε, ενώ ότι έχει μετακινηθεί ο διάλογος πολύ δεξιότερα από ό,τι ήμασταν πριν από 10 χρόνια και δεν νομίζω ότι θα είχαμε και φαινόμενο Τραμπ στην Αμερική αν δεν υπήρχε η χειραγώγηση, τέλος πάντων, το Ωραία. Πράγμα που μας φέρνει στο ερώτημα, έπρεπε να κατεβάσουν οι πλατφόρμες των Τραμπ? Η απάντηση είναι ναι, πολύ νωρίτερα. Ήταν λίγο κατόπιν εορτής και το Facebook και το YouTube, λίγο too little too late. Εγώ πιστεύω ότι ήταν και καιροσκοπικό, δηλαδή ότι είδαν ότι αλλάζει το κλίμα σε βάρος του Τραμπ και ότι αποφασίσανε όλοι μαζί το big tech, ας πούμε, να στραφεί εναντίον του. Δηλαδή ότι δεν είχε τίποτα το ιδεολογικό ή ίχνος ευαισθησίας ή κάτι τέτοιο, απλώς ήταν ότι είδαν ξαφνικά ότι υπάρχει τρομερή αντίδραση και από το ίδιο του το κόμμα και ακόμη και από μέσα δικά του, όπως το Fox News,
καλά και από τους δημοκρατικούς προφανώς, αλλά τέλος πάντων και ένας τρόμος ότι πού πάμε, δηλαδή ότι ξαφνικά ας πούμε, τα tweets γίνονται βία, μεταφράζονται απευθείας σε βία και εκεί το έστριψαν. Δηλαδή τώρα μιλάμε για 2 εβδομάδες πριν λήξει η θητεία του. Νομίζω ότι αυτό που είπε ο Βίρονας πριν είναι το κρίσιμο. Ότι ζούμε σε μια οικουμενική αγορά, όμοια της οποίας δεν έχουμε ξαναδεί στην ιστορία. Εγώ συνηθίζω να το παρουσιάζω ως εξής. Είναι η πλατεία του χωριού που την ιδιωτικοποιήσαμε, αλλά αυτό στον οποίο τη δώσαμε δεν την έχει κλείσει ώστε να μην μπαίνει κανένας. Καλεί όλον τον κόσμο να μπει μέσα και να επικρατεί μια λογική όχλου. Έτσι έχω καταλάβει την ιστορία. Και όταν κάποιος θέτει ένα αμφιβόλο τη βιωσιμότητα της πλατείας, που είναι ιδιωτική αλλά οικειοποιείται κάτι το οποίο είναι απολύτως κοινό, τότε του λέει του φίλου έξω εσύ. Αυτό νομίζω ότι έγινε με τον Τραμπ και γι' αυτό είναι υποκριτικό, είναι πολύ προβληματικό. Δηλαδή θέλω να πω ότι εντάξει, η ιστορία του Τραμπ είναι μια ιστορία που ουσιαστικά ο Φραγκενστάιν γύρισε να φάει τον δημιουργό του. Και είπε ο δημιουργός, όπα, μέχρι εκεί. Άρα λοιπόν νομίζω ότι δεν συζητάμε για αυτορύθμιση, συζητάμε για solo regulation. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, όχι όμως στο όνομα της προάσπισης κάποιων αρχών της δημοκρατίας και του πλουραλισμού, αλλά στο όνομα της εμπορικής επιτυχίας. Και κατά την άποψή μου, μεταξύ αυτού του solo regulation που υπάρχει τώρα και τι άλλο θα μπορούσαμε να σκεφτούμε, εγώ θα προτιμούσα να υπάρχει κάποιος ο οποίος να πει στον Τραμπ έγκαιρα και με βάση διάφανα κριτήρια τα οποία πρέπει να υπάρχουν σε ένα κράτος δικαίου, κοίταξε να δεις κύριε, δεν μιλάμε έτσι, στο αποσύρω. Όχι όμως να καλυπτόμαστε πίσω από την τάχα μου ιδιωτική φύση όλων αυτών των φορέων, η οποία ναι μεν είναι ιδιωτική διότι είναι εισηγμένη στο χρηματιστήριο, αλλά οικειοποιούνται κάτι τόσο κοινό, όμοιο του οποίου η ανθρωπότητα δεν έχει ξαναγνωρίσει. Όπως πλατεία του χωριού. Έτσι. Θέλω λίγο να το πάω ένα βήμα πίσω, γιατί ας πούμε σκέφτομαι πώς ξεκίνησε το Facebook. Το Facebook ας πούμε ξεκίνησε σε ένα αμερικάνικο κολέγιο από λευκά προνομιούχα αγόρια, τα οποία θέλανε, ουσιαστικά είναι εντελώς μισογίνικη κουλτούρα, τα οποία θέλανε να σχολιάζουν τις κοπέλες του κολεγίου και πιο έξω. Οπότε θέλω να πω ότι η ίδια η δομή του και ο ίδιος ο τρόπος που έχουμε μάθει να επικοινωνούμε, δηλαδή like, dislike, όλο αυτό βασίζεται σε μια λευκή, προνομιούχα, αντρική, cis κουλτούρα και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας όταν σκεφτόμαστε πώς επικοινωνούμε στα social media, ποιοι είναι οι τρόποι που μας δίνονται ή που έχουμε γαλουχηθεί να επικοινωνούμε μέσα εκεί. Μία ιστορία. 25 Μαΐου του 2020, η μέρα της δολοφονίας του George Floyd. Η Amy Cooper βγάζει βόλτα το σκύλο της στο Central Park, στη Νέα Υόρκη. Στο Central Park βρίσκεται και ο Chris Cooper, κομίστας, ο οποίος έχει το χόμπι να είναι bird watcher. Του αρέσει να πηγαίνει στο εμβληματικό πάρκο της Νέας Υόρκης και να βλέπει... Συγγνώμη, και οι δύο Cooper λεγόντουσαν. Και οι δύο Cooper, καμία συγγενική σχέση μεταξύ τους. Η μία λευκή, ο άλλος Αφροαμερικανός. Σε κάποια φάση αφήνει ελεύθερο το σκυλί η Amy και ο Chris της λέει μήπως μπορείς να του βάλεις ένα λουράκι γιατί τέλος πάντων με ενοχλεί. Αυτή δεν της αρέσει πάρα πολύ η παρένεση του Chris και του λέει θα πάρω την αστυνομία. Της λέει πάρε την αστυνομία. Αυτό που κάνεις εσύ είναι παράνομο. Πρέπει να τον έχεις δεμένο. Θα πάρω, του λέει, την αστυνομία και θα πω ότι με απειλεί ένας Αφροαμερικανός άνδρας. Την ίδια μέρα, ξαναλέω, δολοφονήθηκε ο George Floyd στις ΗΠΑ. Ο Chris βγάζει το κινητό του, αρχίζει και την βιντεοσκοπή. Αυτή παίρνει όντως την αστυνομία και λέει ότι με απειλεί ένας Αφροαμερικανός άνδρας. Αυτό έρχεται η αστυνομία, το ποστάρει στο Twitter η αδερφή του Chris το βίντεο και ξεκινάει ένας άλλος στις ΗΠΑ, επίσης στον απόϊχο και της δολοφονίας Floyd. Το αποτέλεσμα ήταν, μετά από 3 μέρες, η Amy Cooper, η κυρία με τον σκύλο, να απολυθεί από την δουλειά της. Είχε ξεκινήσει ένα τεράστιο κύμα από χρήστες του Twitter και χρήστριες, οι οποίες απαιτούσαν το κεφάλι της στο πιάτο, να το πω έτσι λίγο σκληρά και λίγο λαϊκά. Είναι αυτό που σου είπα πριν για την πλατεία. Δίνω πολύ μεγάλη σημασία και σε όλα τα δικαιώματα των ανθρώπων που διώκονται ακόμα και εύλογα. Έτσι. Και αυτό βλέπω εγώ σε αυτή την ιστορία. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Απλώς το λέω ότι μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον οχλαγωγίας δεν μπορούμε να έχουμε συντεταγμένες αντιδράσεις. Και γενικά οι συντεταγμένες αντιδράσεις χρειάζεται πότε? Όταν ο άλλος διώκεται. Η άλλη είχα στη δουλειά της. Δεν έχω καμία συμπάθεια για αυτήν, έτσι.
Έχασε όμως τη δουλειά της. Για την ιστορία και το ίδιο το θύμα, ο Κρίς, ας πούμε, ο κομίστας με το Φαντάζομαι κινητό, δεν είχε κανένα είπε διάθεση. ότι διαφωνεί Έτσι, με την τροπή που πήραν τα πράγματα. Έτσι είναι. Και ότι δεν ήθελε να δώσει τη συγκατάθεσή του σε αυτή τη σταυροφορία. Το πρόβλημα που το έχουμε περισσότερες στα social media, το ότι δεν έχουμε ο διακόπτης της αντίδρασής μας είναι χαλασμένος. Λειτουργεί ή στο max ή στο min, ή στο minimum. Έτσι. Οπότε, από το ότι δεν μου πολύ άρεσε το τελευταίο επεισόδιο του Game of Thrones μέχρι την δολοφονία του George Floyd, η αντίδρασή μας μπορεί να είναι το ίδιο έξαλλη. Ψόφοι και καρκίνοι μοιράζονταν για το τελευταίο επεισόδιο του Game of Thrones. Ακριβώς. Βλέπουμε αυτό. Είναι ένας χαλασμένος διακόπτης. Είμαστε ή έξαλλοι ή τρελαινόμαστε, πεθαίνουμε, ενθουσιαζόμαστε. Δεν υπάρχουν όλες αυτές οι διακυμάνσεις που κάθε άνθρωπος ζει μέσα του. Οπότε το cancel culture, που κατά κάποιο τρόπο περιγράψαμε πριν, επηρεάζεται πάρα πολύ από αυτή την ανάγκη μας στα social media να βγαίνουμε με πολύ έντονο τρόπο. Πάντως, αυτόν τον συντονισμένο τρόπο με τον οποίο δρούν οι χρήστες των social media, κάποιος έχει πει, δύο βιομηχανίες αποκαλούν τους πελάτες τους χρήστες, τα social media και η βιομηχανία των ναρκωτικών. Δεν χρειάζεται να πάμε στο Central Park, δεν χρειάζεται καν να μετακινηθούμε από το κτίριο που βρισκόμαστε, γιατί μια συντονισμένη τέτοια κίνηση συνέβη όταν αποφάσισε η Στέγη να φωτίσει την όψη της με το πρόσωπο του Ζακ Κωστόπουλου. Ήταν μονόδρομος η απόφαση να φωτίσουμε τη Στέγη με το δολοφονημένο Ζακ. Λίγες μέρες πριν την έναρξη της δίκης, τη φωτίσαμε, τη φωτογραφίσαμε, την ανεβάσαμε στα social media. Αμέσως ξεκίνησε ένας πανικός. Είναι αυτό που προσπαθούμε και εμείς να καταλάβουμε. Σε ποιες τρύπες βρίσκονταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, συντονίστηκαν για να κάνουν αυτή την επίθεση. Ήταν μια επίθεση που τα σχόλια ήταν γύρω στα 100 σχόλια ένα 5 λεπτό. Τα περισσότερα αρνητικά. Κάποια στιγμή, μετά από κάποιες ώρες, αυτή η ανάρτηση κατέβηκε από το Facebook. Η ανάρτηση η οποία έδειχνε ένα πρόσωπο σε ένα κτίριο. Γιατί κατέβηκε? Από τις αναφορές. Όπως από μαζικά reports. Στη συνέχεια, από τις αναφορές. Αυτό είναι αδιανόητο. Αυτό είναι ακριβώς που λέω. Δηλαδή η πεμπτουσία του προβλήματος. Γιατί το Facebook με τη δικαιολογία της πανδημίας και το ότι δεν έχει πάρα πολύ κόσμο να ελέγχει manually τα post στα οποία γίνεται αναφορά, έχει θέσει κάποιες δικλείδες ασφαλείας. Οπότε, αν ένα post συγκεντρώνει περισσότερα από χ, τα οποία ο χ αλλάζει ανάλογα τη σελίδα reports, σημαίνει πως μάλλον κάποιο πρόβλημα υπάρχει, το κατεβάζω για να είμαι εγώ σίγουρο και να μην βρω τον πελά μου. Αυτό το post, ενώ έγινε κατευθείαν έτοιμα για review, παραμένει ακόμη στα ζήτητα. Έγινε έτοιμα αναθεώρησης. Βεβαίως. Η τελευταία ενημέρωση ήταν πριν από μία εβδομάδα περίπου ότι ακόμη είναι review και περιμένει ένα ζευγάρι ανθρώπινων ματιών να το δει για να αποφασίσει αν αυτό το post πρέπει να επιστρέψει στο Facebook ή να παραμείνει στο χρονοτούλαπο της ιστορίας. Εμείς προφανώς επιμείναμε, ξανανεβάσαμε το post, πάλι καλά, αυτό έχει παραμείνει. Τρώω report στη σελίδα μου, επειδή απαντάω σαν άνθρωπος και εξηγώ κάποια πράγματα στον κόσμο που με βρίζει κάτω από κάποια κοινωνικά post που κάνω. Και τρώω warning ότι μπορεί να κατέβει η σελίδα μου, επειδή τους λέω, καλέ μου άνθρωπε, γιατί με βρίζεις αφού ισχύει αυτό και αυτό. Και η σελίδα μπανάρει και η πλατφόρμα μπανάρει εσένα. Ναι. Και αυτός... Εγώ δεν θα κάνω report. Αυτοί μπορεί να μαζευτούν 100 άτομα να κάνουν report. Και αυτός είναι ένας από τους λόγους που κυρίως στο YouTube οι κανόνες κοινότητας είναι τόσο ασαφείς που του δίνουν τεράστιο περιθώριο να κάνει ό,τι θέλει. Γιατί σου λέει ότι τελικά θα καταλήξει στο πώς θα το αντιμετωπίσει ο reviewer των παραπώνων. Ο οποίος μπορεί να είναι ένας τύπος στη Γιούτα, που δεν τον ξέρει, δεν σε ξέρει και θα δει για 5 δευτερόλεπτα κάτι και θα αποφασίσει αν αυτό το πράγμα πρέπει να υπάρχει στην πλατφόρμα ή όχι. Αλλά δεν θα μου φαινόταν περίεργο αν μπορώ εγώ με αρκετά λεφτά να πληρώσω μια εταιρεία η οποία θα έχει αρκετούς ανθρώπους, οι οποίοι θα μπορούν να κάνουν reports ή θα είναι πληρωμένοι reviewers και να κόψω το 50% του traffic του Κωνσταντίνου και να το πάρω εγώ και να γίνω βασιλιάς του YouTube.
Δεν θα μου έκανε. Δηλαδή, έχω αρχίσει την εντύπωση, γιατί μιλάμε για καθαρά ιδιωτικές επιχειρήσεις και νομίζω ότι αν πληρώσεις αρκετά, μπορείς να αγοράσεις πάρα πολλά πράγματα. Ακριβώς αυτό που συζητάμε τώρα είναι εφιαλτικό. Ναι. Πραγματικά εφιαλτικό για τη δημοκρατία και την ελευθερία της έκφρασης. Και το κρίσιμο ερώτημα είναι τελικά πώς το απαντάμε. Είναι οι πλατφόρμες αυτές απλοί ιδιώτες, είναι η εφημερίδα που γράφει κάτι κουναλάκι και της λέει το αφεντικό της, κοίταξε, δεν μου κάνει, που και πάλι δεν είναι εύκολο να στο κάνει. Ή τελικά πρέπει να σκεφτούμε ότι μπορεί να είναι τυπικά ιδιώτες, αλλά ακριβώς επειδή νέμονται αυτό το κοινό αγαθό για το οποίο κάνουμε λόγο, δεν μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε απλώς ως ιδιώτες, καπιταλιστές που κάνουν τη δουλειά τους, γιατί δεν είναι κάτι πιο σημαντικό. Το φαινόμενο για το οποίο κάνουμε λόγο αυτή τη στιγμή, κατά την άποψή μου, είναι φυτίλι στα θεμέλια της δημοκρατίας. Να υπάρχουν κάποιοι που δεν ξέρω, είτε είναι αλγόριθμοι, είτε γίνεται manual, είτε γίνεται με τηλέφωνα, είτε γίνεται στη Γιούτα, είτε γίνεται στην Μπαγκόνγκ, είτε οπουδήποτε γίνεται, και να αναβοκατεβάζουν αυτά τα οποία τους ενοχλούν ή αυτά τα οποία λαμβάνουν reports. Αυτό, συγγνώμη, το θεωρώ ότι παραβιάζει εντελώς την ελευθερία της έκφρασης, παραβιάζει την δημοκρατία στα πολύ στοιχειώδη της, αυτήν την αστική δημοκρατία για την οποία συζητάμε, και θεωρώ ότι ο μόνος ο οποίος θα μπορούσε να το κάνει αυτό σε ένα κράτος δικαίου είναι το κράτος. Λοιπόν, σας το λέω, δεν μπορώ να σκεφτώ άλλον, ο οποίος θα μου πει, μη λες εκείνο. Δηλαδή, ο μόνος ο οποίος μπορεί να μου κάνει νόμιμα λογοκρισία εμένα είναι ο εισαγγελέας. Ήθελα να ρωτήσω, όλη αυτή η κουβέντα που κάνουμε για τη ρητορική του μίσους και για το hate speech, ποια είναι η διάστασή της σε αυτό που ζούμε τώρα, στην πανδημία. Είμαστε περισσότερο στο σπίτι μας, έχουμε περιορισμούς στην κυκλοφορία, στην ελευθερία μας, περνάμε πιθανότατα περισσότερο χρόνο online, όχι πιθανότατα, το δείχνουν και οι έρευνες, που οι πιο μετριοπαθείς μιλάνε για 25% περισσότερο χρόνο online, και κάντε την αναλογία και στα social media. Όλο αυτό το πράγμα την ευνοεί. Έχω παρατηρήσει ότι ο κόσμος λίγο έχει τρελαθεί με όλα αυτά, γιατί υπάρχει και πολλή παραπληροφόρηση. Οπότε όσο κάθεσαι, βλέπεις και άλλα πράγματα, ας πούμε, π.χ. με τα εμβόλια, που υπάρχει τρελή παραπληροφόρηση. Υπάρχουν πολλά νεύρα, γιατί είσαι όντως μέσα, οπότε μπορεί να χεϊτάρεις κάτι πολύ πιο εύκολα. Αντιπαράθεση για τα ζητήματα της πανδημίας στην σφαίρα του ελληνικού YouTube υπάρχει. Ναι. Εμβολιαστές, αντιεμβολιαστές, ναι. αρνητές. Υπάρχουν πάρα πολλές σελίδες που προωθούν, ρε παιδί, με αυτές τις απόψεις, με τα αντιεμβόλια και πάμε να κάψουμε μάσκες και βάζουμε μάσκες στα παιδιά μας στο σχολείο, τι πράγματα είναι αυτά και θα μας ελέγξει ο Bill Gates. Λες και δεν έχω ένα κινητό, δεν έχω αφημί με το που γεννιέμαι, δεν ξέρω την τοποθεσία μου και με ποιον μιλάω. Πραγματικά όλα αυτά τα λένε άνθρωποι που μάλλον δεν έχουν ιδέα πώς λειτουργεί ο κόσμος, το ίντερνετ. Δεν έχουμε κάνει όλο το τεστάκι ποια μπάντα των 80's είσαι, που αφήσαμε όλο το ψηφιακό μας ίχνος στο Facebook για να πατήσουμε Duran. Ναι, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί συμβαίνει όλο αυτό. Συμφωνώ με όσα είπαν τα παιδιά, αλλά νομίζω ότι για μένα τους τελευταίους μήνες αυτό που έχω παρατηρήσει πιο προσωπικά είναι αυτή η λούμπα που είχα πέσει, θεωρώντας ότι μέσα από τα social media επικοινωνείς. Και νομίζω ότι μετά από 4 μήνες πίσω από μία οθόνη, συνειδητοποίησα τι είναι ενσώματο, δηλαδή τι σημαίνει ενσώματη επικοινωνία, ενσώματη γνώση, βρισκόμαστε εδώ και πώς εντελώς διαφορετικά αναγνωριζόμαστε και επικοινωνούμε σε σχέση με αυτό. Και νομίζω ότι αυτό για μένα ήταν το πιο σημαντικό και το τρομακτικό. Εγώ νομίζω πάντως αυτό δεν μου αρέσει πολύ σε αυτή τη συζήτηση, ότι έχουμε δαιμονοποιήσει πάρα πολύ τα social media και δεν έχουμε αναδείξει τις αρετές τους. Δηλαδή, τα social media στην πραγματικότητα, εντάξει, με κάποια προβληματικά στοιχεία, είναι εργαλεία. Ο τρόπος που τα χρησιμοποιείς από εκεί και πέρα είναι, νομίζω, στο χέρι του καθενός. Δηλαδή, από τη μια υπάρχει η ρητορική μίσους, από την άλλη υπάρχει... Ας πούμε, το ελληνικό MeToo θα υπήρχε χωρίς τα social media σε τέτοιο βαθμό, με τέτοια απήχηση, με τέτοια μαζικότητα. Δύσκολα, νομίζω. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχουν πολλά προβληματικά στοιχεία, τα οποία πιστεύω ότι θα λυθούν με την παρέμβαση των κυβερνήσεων ή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Αλλά απ' την άλλη, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να αναδείξουμε και αυτόν τον θετικό ρόλο, δηλαδή τη συνεννόησης, τη συσπήρωσης και με αυτή την κλίμακα μαζικότητας. Ακριβώς επειδή είναι μια τεράστια αγορά, δίνει τη δυνατότητα σε τέτοιες ομάδες που παλιότερα θα είχαν πολύ μεγάλες δυσκολίες συνεννόησης, διεθνώς να έρθουν κοντά, να συζητήσουν, να δουν τις εξελίξεις σε άλλες χώρες, να συνεννοηθούν και να υπάρξει έτσι ένα παγκόσμιο κίνημα. Εξαιτίας της πανδημίας έχουμε μια ενίσχυση της τεχνοκρατίας στην πολιτική γενικά. Δηλαδή, όροι με τους οποίους εξοικειωνόμαστε τώρα εξαιτίας της ανάγκης αυτής.
Εξαιτίας της πανδημίας, όλοι οι δείκτες της βεβαιότητας έχουν κατακριμνιστεί επίσης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ενισχύεται η επιπίεση των ανθρώπων που δεν καταλαβαίνουν για ποιο λόγο συμβαίνουν μερικά πράγματα. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο στη Λαϊκή πάω χτες και έχει 3.000 ανθρώπους και δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, ας το πούμε. Αυτό ενισχύει την συνωμοσιολογία και ενισχύει και τη διάθεση των ανθρώπων να διασπείρουν ψευδείς ειδήσεις, παραπληροφόρηση κτλ. Όμως, άλλο fake news, άλλο hate speech. Την ίδια όμως στιγμή θεωρώ ότι υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να δούμε, το οποίο αναδείχθηκε εδώ και σχετίζεται με τους μηχανισμούς της υποτιθέμενης αυτορύθμισης που έχουν επικρατήσει στις μεγάλες αυτές εταιρείες, οι οποίες δεν είναι μηχανισμοί πραγματικής αυτορύθμισης, είναι solo regulation κάτω από καθεστώς αδιαφανών κριτηρίων. Ακόμα και η ανάδειξη αυτών των προβλημάτων, φυσικά μέσα σε μια λογική ότι τα social media ενισχύουν την πολυφωνία, τον πλουραλισμό μέσα σε μια κοινωνία που το έχει ανάγκη και δίνουν λόγο στους αδύναμους, είναι ένα χρέος που έχουν οι άνθρωποι που έχουν δημόσιο λόγο και νομίζω ότι μπορεί να βγει αυτό από εδώ. Σοφία, δεν μπορούμε να την εξαφανίσουμε τη ρητορική μίσους με ένα κουμπάκι. Τι κάνουμε τότε? Εγώ αυτό που θα κάνω και όταν φύγω και από εδώ είναι να δίνω τον δικό μου αγώνα, είτε μικρό είτε μεγάλο, στα social media μου, για να είμαι ουσιαστικά η φωνή όλων αυτών των ανθρώπων που δεν έχουν το δημόσιο λόγο και να μπορώ όλο αυτό έστω να βοηθήσω κάποιους ανθρώπους ή έστω να καταλάβουν κάποιοι το λάθος που μας κάνουν αυτό σε εμάς. Δεν είναι και λίγο, άμα το κάνουμε καλά. Τσαχ. Όλο αυτό δεν φύτρωσε στη ρητορική μίσους έτσι ξαφνικά. Όλο αυτό πατάει πάνω σε στερεότυπα, που έχουμε κάνει κανονικά, ας πούμε, μιας και κάνουμε αστεία με αυτά. Το χιούμορ στις επιθεωρήσεις είναι τέτοιο, οι πολιτικοί ηγέτες μπορεί να λένε τέτοιες ατάκες, οπότε νομιμοποιούμε κάποια στερεότυπα. Όσο λιγότερα στερεότυπα, τόσο και λιγότερη αναπαραγωγή της ρητορικής μίσους αργότερα. Τόσο λιγότερη δύναμη θα δώσουμε σε αυτές τις ιδέες που φτάνουν να γίνουν ρητορική μίσους. Συνήθως οι φορείς της ρητορικής του μίσους και του κακοποιητικού λόγου είναι πιο φωνακλάδες στα ίντερνετ. Οπότε, εκεί πέρα, ας χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία που μας δίνουν αυτές τις πλατφόρμες με τα μεγάλα τους προβλήματα, δηλαδή ας χρησιμοποιήσουμε το report, ας χρησιμοποιήσουμε την απάντηση, ακόμη και τα reaction. Να αντιδράμε, να μιλάμε και όχι μόνο στα social media, στον δρόμο, στην καθημερινότητα, στο σχολείο, παντού. Γιατί μία από τις αισθήσεις που έχουν τα άτομα που δέχονται επιθέσεις είναι η μοναξιά, είναι ότι είναι μόνα. Οπότε νομίζω ότι άμα σπάσει κάπως αυτό, τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα. Βυρόνα. Λέω να ξεκινήσω τη ρητορική μίσους. Να δω πώς είναι. Φέρνει περισσότερα views, όπως ακούσαμε. Μπορεί να έχει παραπάνω views, παραπάνω λεφτά. Να συμπληρώσω κάτι ακόμα πριν σηκωθείτε. Είναι αυτό που ξέχασα στην αρχή. Όχι. Το καλά. τεστ σου ήταν θετικό. Τέλεια θα ήταν αυτό. Έπρεπε να το σκεφτώ. Να πω απλά ότι κανένας άνθρωπος δεν άλλαξε ποτέ, όσο αντίθετες απόψεις και να έχει με κάποιον, επειδή κάποιος άλλος, εμείς σε αυτή την περίπτωση, πάμε και τον βρίζουμε για τις λάθος απόψεις του. Κανένας άνθρωπος δεν θα αλλάξει έτσι, δεν θα καταλάβει ποτέ το λάθος του και πάντα, αν θέλουμε να βοηθήσουμε κάποιον, κάποια, οτιδήποτε, να του μιλάμε σαν άνθρωποι που ας και νιώσει. Αυτό.